Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στο Καζακστάν συνεχίζεται. Στο προηγούμενο επεισόδιο πετάξαμε από Θεσσαλονίκη για να φτάσουμε στη μεγαλύτερη πόλη της χώρας, το Αλμάτι, που ήταν η πρωτεύουσα του Καζακστάν μέχρι το 1997. Στο ταξίδι, δηλαδή στο αεροδρόμιο ενδιάμεσο σταθμό που κάναμε στάση για να αλλάξουμε αεροπλάνο, φάγαμε και ένα σαντουιτσάκι σένιο που φτιάξαμε σπίτι πριν φύγουμε με σούπερ υλικά. Και όταν φτάσαμε, ξεκινήσαμε την εξερεύνηση της πόλης. Είδαμε τα πιο σημαντικά αξιοθέατα του Αλμάτι και στη συνέχεια ξεκινήσαμε ένα επικό road trip 1200 χιλιόμετρων για να εξερευνήσουμε κάποια από τα πιο εντυπωσιακά φυσικά αξιοθέατα της χώρας. Πρώτη μας στάση ήταν ο Αμόλοφος που τραγουδάει, μια μαγική τοποθεσία που μας χάρισε πολλά εντυπωσιακά πλάνα. Αν θέλετε να δείτε ολόκληρο το προηγούμενο επεισόδιο στο Καζακστάν, μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Για την ώρα, συνεχίζουμε το δεύτερο επεισόδιο με τη συνέχεια του road trip στα πανέμορφα τοπία αυτής της τόσο ιδιαίτερης χώρας. Πριν όμως ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι, θυμίζουμε ότι δεν πάμε πουθενά χωρίς αξιδιωτική ασφάλεια. Στάση για να δούμε το βουνό Ακτάου. Είναι ένα μέρος που λένε ότι το τοπίο μοιάζει με σεληνιακό, σαν να είναι από άλλο πλανήτη. Πάμε! Wow! Είναι σαν να είσαι στον πλανήτη Άρη. Κοιτάξτε πως είναι. Εντάξει, επικό τοπίο, επικότατο. Πριν φύγουμε από εδώ θα φάμε. Έχουμε πακετάκι με το μεσημεριανό μας. Λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι πληγούρι, κοτόπουλο, πατάτες, κάτι λαχανικά και ένα αυγό. Ωραία, καλή όρεξη. Το πληγούρι αυτό βασικά είναι πως είναι φαγόπυρος. Είναι λίγο άγευστο, αλλά η πατάτα είναι πολύ ωραία. Εδώ στο Καζακστάν τρώνε πολύ φαγόπυρο, είναι από τα πιο δημοφιλή σιτηρά. Η επόμενη στάση μας είναι σε μια μικρή πόλη που λέγεται Ζαρκέντ. Εδώ ήρθαμε να δούμε ένα παλιό τζαμί που λειτουργεί σαν μουσείο. Αυτό είναι το πιο παλιό κτίριο αυτής της πόλης και είναι από τα πιο παλιά κτίρια γενικότερα στην ευρύτερη περιοχή. Μπήκαμε μέσα. Είναι ένα τζαμί το οποίο είναι ένα σύμπλεγμα διάφορων κτίριων και έχει μια εσωτερική αυλή πολύ ενδιαφέρουσα και ωραία. Περισσότερο μοιάζει με κινέζικο βουδιστικό ναό και όχι με μουσουλμανικό τζαμί. Το βασικό υλικό κατασκευής αυτού του τζαμιού είναι ξύλο. Είναι ένα πεύκο που φυτρώνει εδώ κοντά σε ένα βουνό. Βγήκαμε. Ωραίο ήτανε.
Φεύγουμε. Μπαίνουμε στο βανάκι μας και συνεχίζουμε. Στάση. Υποχρεωτική. Γιατί μας έπιασε λάστιχο. Διαλύθηκε τελείως το λάστιχο, όχι του βαν, αλλά αυτού του μικρού τρέλερ που έχει μέσα τις αποσκευές μας. Εντάξει, το αλλάξουμε και θα συνεχίσουμε. Τι ωραίο μέρος είναι εδώ. Συνεχίζουμε. 2 ήλιος και εμείς σε λίγο φτάνουμε στο μέρος που θα μείνουμε απόψε. Φτάσαμε, εδώ θα μείνουμε απόψε. Ωχ, κοιτάξτε εδώ, σπίτι παραδοσιακό. Αυτά είναι τα παραδοσιακά σπίτια του Καζακστάν. Ενδιαφέρον. Πάμε στο δωματιό μας. Αυτό ήταν το δωμάτιό μας. Το μοιραστώ με ένα ακόμα παιδί που είναι από τη Ρωσία, τον Κασίμ. Ωραία, πάμε για φαγητό τώρα. Αυτό ήτανε, πάμε για ύπνο. Τα λέμε το πρωί, καληνύχτα. Καλημέρα! Πρώτο πράγμα που θα κάνουμε σήμερα είναι να τσεκάρουμε αυτή τη θερμαινόμενη πισίνα. Πάμε για βουτιά. Είναι ζεστό το νερό, πολύ ζεστό. Πρέπει να είναι περίπου 40 βαθμούς Κελσίου. Το νερό βγαίνει έτσι ζεστό από τη γη από θερμές πηγές και λέγεται ότι έχει ιαματικές ιδιότητες. Αλλά επίσης λένε ότι δεν πρέπει να κάτσεις πάρα πολύ ώρα μέσα. Πρώτα να σκουπιστούμε και μετά να φάμε κάτι. Εντάξει, όχι κάτι έτσι γενικά, την αγαπημένη μας σοκολάτα με αμύγδαλα. Εντάξει, καλές και οι σοκολάτες του Καζακστάν, αλλά σαν αυτή δεν είναι έτσι πλούσια σοκολάτα γάλακτος με ολόκληρα αμύγδαλα. Να το αμύγδαλο. Μπορεί να βρίσκομαι στην άλλη άκρη του πλανήτη και με μία μπουκιά, ένα τέτοιο μικρό κομματάκι στο στόμα να μπει και μεταφέρομαι κατευθείαν στην Ελλάδα. Τρομερή δύναμη έχει γεύση. Όπως ταξιδεύει το αεροπλάνο, ταξιδεύει και μια σοκολάτα. Έφαγα τη μισή, θα κρατήσω δυνάμεις για το πρωινό. Πάμε να κάνουμε ένα ντουζάκι, να ετοιμαστούμε, γιατί μετά θα φύγουμε καπάκι και πάμε για πρωινό. Τρώμε και φεύγουμε. Ξεκινήσαμε και σήμερα, αλλού θα μείνουμε απόψε. Πρώτη στάση, το φαράγγι Σαρίν. Πάμε να το δούμε. Σήμερα είμαστε περισσότεροι στο group γιατί ήρθαν κάποια παιδιά από Ιταλία και από Ρωσία. Είμαστε πάνω από 10 τώρα και μαζί με τους ξεναγούς μας καμιά 15αριά. Αν και καλοκαίρι, έχει κρυουλάκι στο Καζακστάν. Έχει πολύ μεγάλες
είναι αλλαγές θερμοκρασίας σε αυτή τη χώρα. Υπάρχουν σημεία που μπορεί να πάει και 50 βαθμούς το καλοκαίρι και σημεία που μπορεί να πάει μείον 40 το χειμώνα. Όλη αυτή η περιοχή είναι το εθνικό πάρκο του Φαραγγιού Τσαρίν. Το όνομα του Τσαρίν το έχει πάρει από κάποια δέντρα που είναι στο τέλος του Φαραγγιού, που υπάρχει ένα μικρό ποτάμι. Είναι το είδος του δέντρου και είναι τεράστιο. Και υπάρχουν διάφορα σημεία του Φαραγγιού που έχουν διαφορετική εικόνα. Εδώ πέρα τα βράχια που είναι άσπρα μοιάζουν σαν να είσαι σε σεληνιακό τοπίο, σαν να έχεις πάει στο φεγγάρι. Πιο μετά θα πάμε σε ένα άλλο μέρος που είναι κατάμαυρα. Το Φαράγγι έχει συνολικό μήκος 90 χιλιόμετρα από άκρη σ' άκρη, αλλά έχει και πολλά μικρότερα φαράγγια διακλαδώσεις. Λένε πως αν το δεις από το διάστημα, μοιάζει με δέντρο που έχει πολλά κλαδιά. Αυτό εδώ το κομμάτι με τα άσπρα βράχια που έχουμε μπροστά μας λέγεται Moon Valley, δηλαδή κοιλάδα του φεγγαριού, επειδή έχει αυτή τη χαρακτηριστική όψη και είναι μία διακλάδωση του Μεγάλου Φαραγγιού. Πάμε πίσω στο αμάξι. Είμαστε σε μια πολύ μικρή γραφική πόλη. Κάναμε στάση εδώ που έχει ένα μαγαζί, γιατί μας είπαν ότι εκεί που θα μείνουμε απόψε δεν έχει καθόλου μαγαζιά. Θα μείνουμε εντελώς στη φύση. Ωραία, ενδιαφέρουσα εξερεύνηση. Πάμε πάλι στο αμάξι και συνεχίζουμε. Είμαστε σε ένα ορεινό χωριό και εδώ θα φάμε μεσημεριανό. Το χωριό έχει και ένα πολύ περίεργο αρχιτεκτονικά τζαμί και γενικά λίγο ακατάστατα φαίνονται όλα. Πάμε να δούμε τι θα φάμε. Εντελώς σπιτική κουζίνα. Εδώ που θα φάμε δεν είναι εστιατόριο, είναι ξενώνας, βασικά είναι ένα guest house και είναι σπίτι που φιλοξενεί κόσμο είτε για φαγητό είτε για ύπνο. Εμείς απλώς θα φάμε. Το φαγητό που θα φάμε λέγεται ζαρκόε και είναι με αρνί. Πατάτες, λαχανικά και αρνί. Λουκούμι πατάτα. Ωραία φάγαμε. Φεύγουμε τώρα. Λοιπόν, δεν θα πάμε το δικό μας όχημα. Θα μπούμε σε αυτά εδώ πέρα τα βανάκια για να πάμε σε ένα μέρος που δεν έχει δρόμο. Φεύγουμε! Η διαδρομή είναι περίπου μία ώρα. Πάμε να δούμε μια πολύ ιδιαίτερη και όμορφη λίμνη. Οδήγηση μέσα στο ρέμα. Το σκηνικό άλλαξε εντελώς. Τώρα οδηγούμε μέσα στο δάσος. Σε λίγο φτάνουμε στη λίμνη. Φτάσαμε. Δηλαδή φτάσαμε στο σημείο που αφήνουμε το αμάξι και συνεχίζουμε με τα πόδια. Πάμε. Ωραία, κάτι έλατα τεράστια. Και γενικά η διαδρομή είναι πάρα πολύ ωραία. Από τη μια μεριά είναι ο δρόμος για τα άλογα και από την άλλη για εμάς.
εδώ φαίνεται η λίμνη ανάμεσα. Wow. Wow, απίστευτη η λίμνη. Κοιτάξτε πόσο όμορφη, πόσο ιδιαίτερη είναι. Εκτός από το ότι είναι τέλειο το χρώμα της, έχει και δέντρα μέσα. Εντάξει, είναι από τις πιο όμορφες λίμνες που έχω δει ποτέ στη ζωή μου, κυριολεκτικά. Αυτή η λίμνη μοιάζει λίγο με τεχνητή. Δεν είναι τεχνητή, αλλά δεν υπήρχε παλιά. Πώς δημιουργήθηκε? Από μια κατολίσθηση. Υπήρχε ένα φράγμα παλιά πιο πάνω. Η κατολίσθηση γκρέμισε το φράγμα. Δημιουργήθηκε ένα άλλο φυσικό φράγμα και έμεινε το νερό μέσα. Wow. Η φύση ζωγράφησε. Τι φανταστικό μέρος. Και νομίζω σε αυτό το φανταστικό μέρος είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να σας πω ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να μην ξεχνάμε ποτέ σε κάποιο ταξίδι. Την ταξιδιωτική μας ασφάλεια. Όπου και αν ταξιδέψεις, οποιαδήποτε άκρη του πλανήτη, είναι πολύ συνετό να έχεις ταξιδιωτική ασφάλεια. Επειδή ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις τι μπορεί να πάει στραβά. Και μια ταξιδιωτική ασφάλεια σε καλύπτει από πολλά πράγματα. Και για να κλείσεις ταξιδιωτική ασφάλεια είναι εύκολα τα πράγματα. Μπαίνεις στην ιστοσελίδα του νούμερο 1 Οργανισμού Ταξιδιωτικής Βοήθειας και Ασφάλειας παγκοσμίως και με απλά βήματα κλείνεις την ασφάλεια για το επόμενο ταξίδι σου. Βασικά μπορείς να έχεις και ετήσια ταξιδιωτική ασφάλεια όπως εμείς που την ανανεώνεις μια φορά τον χρόνο και είσαι καλυμμένος όπου και αν πας. Αν ταξιδεύεις συχνά, συμφέρει με τα χίλια. Αλλιώς, κάθε φορά πριν από κάθε ταξίδι. Φεύγουμε από εδώ, πάμε σε άλλο σημείο. Ανεβήκαμε σε ένα μέρος που βλέπουμε κάτω το Φαράγγι. Πολύ τέλεια η θέα και από εδώ φαίνονται τέλεια τα δέντρα, αλλά και το σημείο που περνάει το νερό, εκεί πέρα το ποτάμι. Να το σημείο που έγινε η κατολίσθηση, το Φαράγγι. Φαίνονται οι πέτρες, οι πεσμένες. Φτάσαμε σε αυτό το απίθανο σημείο. Πω! Εντάξει, πανέμορφο μέρος, κοιτάξτε πως είναι. Και το τέλειο είναι που βλέπεις τα δέντρα εκεί μέσα στη λίμνη. Και αυτή εδώ είναι η τελευταία μας στάση, αράζουμε λίγο και επιστρέφουμε πάλι πίσω. Να είμαστε πάλι στο πάρκινγκ. Μπαίνουμε στο υπερβάν μας και κατεβαίνουμε πάλι κάτω. Φτάσαμε στο μέρος από όπου ξεκινήσαμε. Βασικά θα φάμε στο ίδιο μέρος που φάγαμε και το μεσημέρι. Πω, έβαλε τα ζυμάρια κάτω και από πάνω όλα τα άλλα. Κρέας, τυριά, κρεμμύδια, καλό θα είναι, τέλειο. Φαγητάρα. Best Bar Mark. Για να το δοκιμάσουμε λοιπόν το Best Bar Mark, που σημαίνει 5 δάχτυλα, και επειδή συνήθως το τρως με τα χέρια, εντάξει, εγώ έκανα εξαίρεση και το τρώω με πυρούνι. Αλλά η γεύση ίδια θα είναι. Πεντανόστιμο, πολύ ωραίο φαγητό. Και το τέλειο είναι ότι είναι εντελώς σπιτικό. Εντελώς σπιτικό. Φεύγουμε τώρα, μπαίνουμε πάλι στο βαν και πάμε στο μέρος που θα μείνουμε απόψε, σε ένα άλλο χωριό εδώ κοντά. Αυτό το tour που κάνουμε μπορεί να μας έχει οργανώσει ο Οργανισμός Τουρισμού του Καζακστάν
και να έχει μαζί με μένα προσκεκλημένους vloggers, φωτογράφους από όλο τον κόσμο. Αλλά είναι ένα πολύ δημοφιλές tour που μπορεί οποιοσδήποτε να έρθει και να το κάνει. Υπάρχουν τουριστικά γραφεία εδώ πέρα στο Καζακστάν και επίσης στην Ελλάδα το τουριστικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε έχει μια εκδρομή στο Καζακστάν με την οποία θα ζήσετε παρόμοιες εμπειρίες. Φτάσαμε! Θα μείνουμε μέσα στη φύση, δίπλα σε μια λίμνη. Ανάβουμε φωτιά σε καλά προσκοπάκια. Τι ωραία. Νομίζω ότι οι άνθρωποι χρειαζόμαστε περισσότερη ώρα χωρίς διαδίκτυο. Αν είχαμε σύνδεση, όλοι εμείς τώρα θα ήμασταν σε μια οθόνη. Αυτό είναι το δωμάτιό μας. Δεν έχει μπάνιο, έχουμε κοινό μπάνιο, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Έχουμε μείνει ξανά σε hostel. Ωραία. Αυτά. Καληνύχτα, τα λέμε αύριο. Πολλές φορές μας ρωτάτε λεπτομέρειες για κάποιο ταξίδι μας. Αν θέλετε οποιαδήποτε ταξιδιωτική βοήθεια για να σχεδιάσετε το επόμενο ταξίδι σας, αν θέλετε κάποιον να σας βοηθήσει να κλείσετε εισιτήρια διαμονή ή να σας προτείνει οργανωμένες και καλά μελετημένες εκδρομές σε κορυφαίους προορισμούς, μπορείτε να επικοινωνήσετε με το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε για να σας λύσουν οποιαδήποτε απορία και να σας βοηθήσουν να οργανώσετε το επόμενο ταξίδι σας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ακολουθήστε μας στο Instagram και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή αλλά και να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Βρείτε όμως και τη σελίδα μας στο Facebook και κάντε μας ένα like γιατί εκεί ανακοινώνουμε κάθε εβδομάδα το επόμενο επεισόδιο αλλά και τους διαγωνισμούς μας. Αν τώρα και εσάς σας έπιασε μια λιγούρα, χτυπήστε και εσείς ένα Happy Traveler snack. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Το ταξίδι μας στο Καζακστάν συνεχίζεται. Μια νέα μέρα ξεκινάει σε ένα καταπληκτικό σκηνικό στα 2.000 μέτρα υψόμετρο μέσα στη φύση. Πριν προχωρήσουμε, υπενθυμίζουμε ότι πάντα πριν από κάθε ταξίδι έχουμε φροντίσει για την ταξιδιωτική μας ασφάλεια. Καλημέρα! Τι τέλειο μέρος για να ξυπνάς. Εδώ μείναμε. Από κάτω εκεί είναι το ποτάμι. Από πίσω είναι μια φανταστική λίμνη. Και εδώ είναι το μέρος που θα φάμε πρωινό. Πάμε για πρωινό. Αυτή είναι λοιπόν η πρώτη λίμνη Κολσά, είναι ακριβώς δίπλα από εκεί που μένουμε. Μπορείς να κάνεις βόλτες με βαρκούλα, μπορείς να κάνεις περίπατο, μπορείς πολλά πράγματα να κάνεις. Και αν θες μπορείς να πας και πεζοπορία στη δεύτερη λίμνη που είναι κάπου στα 8 χιλιόμετρα. Εμείς απλώς θα πάμε μια βόλτα εδώ γύρω. Πάμε! Αυτή είναι η μεγαλύτερη λίμνη από τις τρεις. Έχει μήκος περίπου 1,5 χιλιόμετρο και το πιο βαθύ της σημείο είναι 40 μέτρα. Έχουν φτιάξει αυτό το τέλειο μονοπατάκι εδώ πέρα για να μπορείς να περπατήσεις παράλληλα με τη λίμνη. Εντάξει, τα χρώματα είναι θεϊκά. Και αντανάκλαση στη λίμνη που βλέπεις απέναντι τα δέντρα και το βουνό. Τέλειο σκηνικό.
Φτάσαμε εδώ σε ένα σημείο που έχει κάτι κιόσκια και ωραία θέα. Και έχει και μια προβλήτα. Πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Τέλειο μέρος. Κοιτάξτε εδώ. Μαζεύτηκε πολλοί κόσμος. Αυτό το μέρος είναι πολύ δημοφιλές για τους ντόπιους. Ειδικά το Σαββατοκύριακο γίνεται χαμός. Και υπάρχουν πολλοί που κάνουν και κάμπινγκ εδώ με σκηνές. Και άλλοι έρχονται και κολυμπάνε. Και αφού τα πάμε με τους ντόπιους, τους είδαμε να βουτάνε. Ωραία ήταν εδώ πέρα. Πάμε τώρα προς τα πίσω. Και τώρα ώρα για φαγητό. Και σήμερα μεσημεριανό έξω. Φαγητό με θέα τη λίμνη. Τέλεια. Και τι έχω μαζί. Το πήρα από το αεροδρόμιο φεύγοντας. Είναι μελιτζανοσαλάτα. Αυτή είναι η σειρά υφαντής η οποία κυκλοφορεί στο εξωτερικό και μπορείς να τη βρεις στο αεροδρόμιο. Όταν φεύγεις από Ελλάδα μπορείς να το πάρεις μαζί σου. Μελιτζανοσαλάτα ελληνική. Τέλεια. Μας έχουν εδώ ένα ρύζι αλλά είναι αρκετά στεγνό. Με λίγη μελιτζανοσαλάτα θα γίνει τζετ. Είναι πολύ ωραία και έχει αυτή τη γεύση της καπνιστής μελιτζάνας. Άλλο φαγητό έγινε. Τα καλύτερα γεύματα είναι αυτά έξω στη φύση όταν έχεις τέλεια θέα και κάτι καλό να φας. Ήρθαμε μια βόλτα στο κοντινό χωριό που ήμασταν και χθες. Βασικά για να πιάσουμε ίντερνετ, γιατί εκεί πέρα που ήμασταν δεν είχε καθόλου. Σπίτι, ένα σπίτι είναι αυτό. Έξω στην αυλή έχουν αυτές τις σκηνές. Όλα τα σπίτια έχουν τέτοιες σκηνές. Είναι πολύ παραδοσιακές εδώ πέρα στο Καζακστάν και λέγονται γιούρτα. Κάποιοι μένουν σε τέτοιες σκηνές, κάποιοι άλλοι απλώς έχουν για αποθηκευτικούς χώρους ή για να κάθονται. Εντελώς χωριό. Και εδώ πίσω η τουαλέτα. Πολλές φορές την τουαλέτα δεν την έχουν μέσα στο σπίτι, την έχουν απ' έξω και μακριά για να μην μυρίζει. Φαγητό για τα ζώα. Ήρθαμε, πήραμε τη δόση μας από το ίντερνετ, συνδεθήκαμε, στείλαμε τα μηνύματά μας, ανεβάσαμε μια φωτογραφία στο Instagram. Όλοι μας δηλαδή εδώ πέρα που καθόμαστε και μας είχε λείψει η σύνδεση στο διαδίκτυο. Πάμε να δούμε και το μαγαζάκι του χωριού. Λέγεται Λαύρα, δεν ξέρω αν το διαβάζω καλά, αλλά έτσι γράφει. Έχει και τρόφιμα και ρούχα. Ωραία και αυτή η επίσκεψη. Φεύγουμε τώρα από εδώ. Επιστρέψαμε στο μέρος που μένουμε, στην καταπληκτική λίμνη μας, που και το απόγευμα είναι ωραία. Βασικά το απόγευμα τα χτυπάει διαφορετικά ο ήλιος και είναι διαφορετική. Δεν το χορταίνεις αυτό το τοπίο. Να και ο σκύλος κάθεται, αράζει και απολαμβάνει τη θέα.
Τώρα να κάνουμε και ένα timelapse που αφήνουμε την κάμερα σε σταθερό σημείο να γράφει για πολλή ώρα και μετά το βάζουμε στο γρήγορο. Δείτε το. Πάμε πάλι κάτω, αλλά αυτή τη φορά δεν θα πάμε βόλτα γύρω από τη λίμνη με τα πόδια, θα πάμε βόλτα μέσα στη λίμνη με βάρκα. Πολύ μ' αρέσουν οι ντόπιοι που έρχονται και κάνουν πικνίκ εδώ πέρα σε αυτά εδώ τα ωραία κιόσκια. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Με κεράσαν και ψωμάκι από αυτό το παραδοσιακό τους και φρουτάκι. Ωραία. Πάμε βαρκάδα. Μπήκαμε στη βάρκα. Πάμε βόλτα στη λίμνη. Είναι με κουπιά η βάρκα. Κάνεις και γυμναστική. Ωραία είναι. Άλλη οπτική έχει η λίμνη από μέσα. Τέλεια. Οκ. Τέλεια ήταν, ωραία. Ωραία! Και μετά τη βαρκάδα στη λίμνη πάμε για φαγητό. Αυτό εδώ λέγεται μάντι. Ναι, μοιάζει το όνομα με το μαντί της Τουρκίας και το δικό μας, που έχει μέσα κιμά. Και αυτό έχει μέσα κιμά. Είναι ζύμη, βραστή με κιμά μέσα. Ωραία, για να δοκιμάσουμε το μάντι. Ο σωστός τρόπος για να το φας είναι με το χέρι. Και κάνεις μια μικρή τρύπα. Ρουφάς το ζουμί για να μην λερωθείς και μετά το τρως κανονικά. Τέλειο είναι, πολύ νόστιμο. Πω. Και δεν έχει κιμά, έχει κομματάκια κρέας, ψιλοκομμένα. Αυτό ήτανε, ωραίο το φαγητό. Άλλη μια μέρα τελείωσε. Πάμε για ξεκούραση και συνεχίζουμε αύριο. Καλή νύχτα. Καλημέρα! Άλλη μια νέα μέρα ξεκίνησε στο Καζακστάν. Σήμερα φεύγουμε από εδώ. Και πριν φύγουμε ήρθαμε μια τελευταία φορά να αποχαιρετήσουμε τη λίμνη Κονσάι. Ιδού κυρίες και κύριοι, απολαύστε τη. Φορτώσαμε και φεύγουμε. Πάμε σε ένα τέλειο φαράγγι. Πρώτη στάση, ήρθαμε να δούμε το μαύρο φαράγγι. Είναι μια διακλάδωση του μεγάλου φαραγγιού του Charin Canyon, το οποίο θα πάμε μετά να το δούμε. Εντάξει, απίθανο φαράγγι, κοιτάξτε θέαμα. Και το φανταστικό δεν είναι μόνο το φαράγγι σαν φαράγγι, αλλά και τα διάφορα βράχια εδώ μπροστά. Κοιτάξτε τι σχήμα και χρώμα έχουνε. Κάτι τέτοια μέρη καταλαβαίνεις πόσο μικροί είμαστε. Φεύγουμε τώρα από εδώ, αυτή ήταν μια μικρή στάση. Πάμε στο μεγάλο φαράγγι. Φτάσαμε! Πάμε στο φαράγγι Charin, στο Charin Canyon. Αυτό το φαράγγι το λένε το μικρό Grand Canyon. Είναι το Grand Canyon του Καζακστάν. Πάμε εκεί πέρα να δούμε τη θέα και μετά θα κατέβουμε μέσα στο φαράγγι. Από το μονοπάτι. Φύγαμε.
Φτάσαμε! Είμαστε στον πάτο του Φαραγγιού! Wow, εντελώς άλλη εικόνα όταν είσαι μέσα και το βλέπεις από κάτω. Τι τέλεια βράχια είναι αυτά. Είναι απίστευτο να σκεφτείς πως όλο αυτό που βλέπουμε το δημιούργησαν τεκτονικές πλάκες πριν από εκατομμύρια χρόνια. Εδώ πέρα χωρίστηκαν. Και ναι, τώρα ερχόμαστε και το θαυμάζουμε. Και νομίζω ότι εδώ είναι ένα τέλειο μέρος για να αράξουμε λίγο, να φάμε κάτι. Γιατί το περπάτημα ανοίγει την όρεξη. Και έχω εδώ τα αγαπημένα μας μπισκότα. Έφτασαν και μέχρι το Καζακστάν. Αυτά εδώ είναι με πίτουρο από 100% αλεύρι ολικής άλεσης. Και από βρώμη και από σιτάρι και από κρυθάρι. Γεμιστά με κρέμα καρύδας. Θαύμα. Το ωραίο με αυτά τα μπισκότα είναι ότι δεν είναι πολύ γλυκά. Δεν σε λιγώνουνε. Και έχουν και πολλές φυτικές ίνες. Τέλεια. Εντάξει, το μέρος είναι τέλειο, αλλά τα τέλεια μέρη τα χαίρεσαι περισσότερο όταν τα βλέπεις με τους ανθρώπους που αγαπάς. Και επειδή δεν είναι εδώ η Ηλέκτρα και η μικρή μας κόρη, δεν μπορώ να το χαρώ το μέρος τόσο πολύ. Τα ταξίδια σε κάνουν ευτυχισμένο αν ταξιδεύεις με αυτούς που αγαπάς. Φτάσαμε στο τέλος διαδρομής, στο Eco Park. Τέλειο μέρος είναι εδώ. Είναι μια μικρή όαση και από αυτή τη μεριά είναι το ποτάμι. Εδώ επίσης, αν θες, μπορείς να έρθεις να μείνεις το βράδυ. Μπορείς να νοικιάσεις κάτι σπιτάκια σαν μπάγκαλος, μπορείς να μείνεις σε αυτές τις στρογγυλές παραδοσιακές σκηνές ή μπορείς, αν θέλεις, να στήσεις τη δικιά σου σκηνή. Ωραία, εδώ θα φάμε. Τέλειο μέρος. Wow, τεράστιο ποτάμι, πολύ νερό έχει. Ωραία, θα πάμε μετά να το δούμε, να τσιμπήσουμε κάτι πρώτα. Τσάι, τσαγάκι. Και τώρα που φάγαμε, πάμε να εξερευνήσουμε το μέρος. Αυτό είναι το ποτάμι που είδαμε πιο πριν από ψηλά στο Μαύρο Φαράγγι. Εδώ σε αυτό το σημείο ενώνεται με το Μεγάλο Φαράγγι, το Τσαρίν Κάνιον. Βασικά και ο ποταμός αυτός έχει το ίδιο όνομα, λέγεται Τσαρίν. Αυτά είναι τα παραδοσιακά γιούρτ του Καζακστάν. Αν θέλεις, μπορείς να έρθεις εδώ και να νοικιάσεις ένα τέτοιο να μείνεις. Είναι φανταστικό μέρος, έτσι, και να ακούς το ποτάμι να κυλάει στο πλάι. Τέλεια. Να και ένα ανοιχτό. Πάμε μέσα να δούμε πώς είναι. Έχει και μια μικρή παραλία και πολλοί κόσμος κάνει μπάνιο εδώ. Για να δούμε το νερό, είναι κρυό. Είναι κρυό αλλά όχι παγωμένο, μια χαρά βουτάς. Έπρεπε να είχα φέρει μαγιό. Φεύγουμε. Αλλά δεν θα γυρίσουμε περπατώντας. Θα πάμε με ένα τέτοιο οχηματάκι. Ωραία φάση. Πάμε πάνω. Φεύγουμε.
Για μετρήσε λίγο κάμερες. Πόσες υπάρχουν και γράφουνε? Σαν να είμαστε σε roller coaster, σε τρενάκι στο Luna Park. Επειδή είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς ενδιαφέρονται για να επισκεφθούν μια μέρα το Καζακστάν, ξεκινήσαμε να σχεδιάζουμε με το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε μια εκδρομή στο Καζακστάν που θα καλύπτει πάνω κάτω τα πράγματα που βλέπετε στα 3 επεισόδια της εκπομπής μας εδώ. Πολύ φιλικοί είναι οι ντόπιοι γενικά, πάρα πολύ φιλικοί και καλοσυνάτοι. Αυτό το ταξίδι ήταν πολύ ιδιαίτερο. Ήταν μια πολύ ξεχωριστή εμπειρία να ταξιδεύεις μαζί με ανθρώπους που έχουν την ίδια νοοτροπία μαζί σου. Με άλλους αληθινούς ταξιδιώτες από κάθε πλευρά του πλανήτη, με πάθος για τα ταξίδια και την εξερεύνηση του κόσμου ολόκληρου. Σε αυτό το ταξίδι κάναμε νέους φίλους, γνωρίσαμε μαζί μια τόσο όμορφη και ξεχωριστή χώρα και ανταλλάξαμε ιδέες και ταξιδιωτικές ιστορίες. Και πιστέψτε με, όταν ταξιδιώτες συναντιούνται, έχουν πολλές ενδιαφέρουσες ιστορίες να πούν. Ανοίξαμε και σαμπάνια για το καλό, άντε γεια μας! Ωραία περάσαμε! Μακάρι να ήταν εδώ και η Ηλέκτρα. Την επόμενη φορά. Φεύγουμε και από εδώ. Πάμε στο αεροδρόμιο τώρα. Και κάπου εδώ και το δεύτερο μέρος του ταξιδιού μας στο Καζακστάν έφτασε στο τέλος του. Το road trip στην περιοχή του Αλμάτι, της μεγαλύτερης πόλης στη χώρα, ολοκληρώθηκε. Την πόλη την είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Τώρα πάμε να μπούμε στο αεροπλάνο και να πάμε στην Αστάνα, την πρωτεύουσα του Καζακστάν που πλέον λέγεται επίσημα Νούρ Σουλτάν. Στην Αστάνα θα είναι το τρίτο και τελευταίο επεισόδιό μας στο Καζακστάν. Είναι ίσως η πιο εντυπωσιακή πόλη που επισκεφθήκαμε ποτέ με την εκπομπή μας, με αρχιτεκτονική που σε αφήνει με το στόμα ανοιχτό. Θα προσπαθήσουμε σε 2 ολόκληρες μέρες να δούμε όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε. Να εξερευνήσουμε και τη δυτική υπερμοντέρνα πλευρά της πόλης, αλλά και την ανατολική πιο παλιά σοβιετική πλευρά που έχει τη δική της γοητεία. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο βρείτε τη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook, όπου κάνουμε διαγωνισμούς και μπορείτε να μας γράφετε σχόλια, και επίσης βρείτε μας στο Instagram, και εμένα και την Ηλέκτρα, αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής Happy Traveler GR. Για τώρα, χαιρετώ. Να είστε καλά, φιλιά πολλά, και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!